Εντάξει, πάει, τραβάω. Καλησπέρα. Είμαστε εδώ με κάτι φιλαράκια. Καλησπέρα. Κάτσε ρε μαλάκι. Εδώ με κάτι φιλαράκια αποφασίσαμε σήμερα να παίξουμε. Ας το τφόρο, δικός μου είναι ρε. Άντε αρχίνη. Καμιέσαι. Ναι λοιπόν, σήμερα είπαμε με τα φιλαράκια μας να παίξουμε λίγο Smite και να δείτε και εσείς λίγο πως παίζουν οι προ. Τι ένας μαλάκας έκανε να το γαμίσεις σε λίγο της κάτσε, άφησε 30 είμαι και 21, ναι. Λοιπόν, σήμερα θα σας δείξουμε, όπως βλέπετε έχουμε το The Master Blood που παίζει σήμερα με Thor σε αρένα. Ο Upskill... Τράτο βλάκα. Upskilled you με Ymir, ο Forget All. Upskilled you στα αρχίδια μου Ymir. I killed you. Oops, I killed you με Forget All, Mercury και έναν που δεν ξέρουμε μαλάκα, Ristlo Hades. Παίζουμε με τους pro players μας, βασικά εγώ και ο Master Black. Μαλάκα με καλούς μπήκαμε, πόρε. Ένα είναι ρε μαλάκα, καλούς λέει μπήκαμε. Για απέναντι ομάδα ρε μαλάκα, δεν να σε πω. Καλή είναι αυτή ρε μαλάκα. Εγώ καλούς λέω. Μόνο η Νύθ είναι καλή που έχει VII και μαλάκα η Νύθ είναι η πιο εύκολη παίχτρια σε όλο το Smite. Η Νύχ τώρα είναι, όχι, 8 είναι αυτή ρε μαλάκα. Ναι, και εγώ είμαι 4. Εγώ 6. Για μια μαλακιά που την κούνησα από την άλλη μεριά ρε. Είμαι και ο Legendary εδώ μέσα ρε. Εγώ δεν έχω λεφτά για να πάρω. Πρέπει να του πάω 5 και να μαζέψω λεφτά, κατάλαβες. Πρέπει να πάρω Αθήνα γάμο. Εντάξει, ξεκινήσαμε να παίζουμε εδώ το λίγο τρολαρισμένο παιχνίδι. Εγώ είμαι πολύ καλός πάντως μερό, στα αρχίδια μου και σας. Κανονικά αυτό ήταν ένα επεισόδιο διπλής φωνής, αλλά δεν έχω ιδέα γιατί το λέω διπλή φωνή, οπότε είναι πενταπλή. Δυστυχώς ο Λάσα δεν τον έχουμε σήμερα μαζί μας, αλλά θα προσπαθήσουμε κατά το βράδυ να φτιάξουμε άλλο ένα επεισόδιο με τον Λάσα. Όπως βλέπετε εγώ σήμερα θα είμαι για 24 ώρες, 24 ώρες μέσα. 24. Σοβαρά θα είμαι 24 ώρες. Το 24ωρο μάλιστα που το λες, δεν πάμε να πάμε εδώ. Οκ, εγώ θα το πάρω αυτό γιατί είμαι ο μόνος μου. Κάτσε. Τι έκανα ρε μάνα. Είναι και σε μια γαμάτια ελληνική κλάν στους γάμους. Οκ, φύγε. Φύγετε. Μαλάκα είσαι χαζός. Ελεζά είσαι χαζός. Έχει γίνει σαματάς εκεί πέρα. Ελεζάι. Μαλάκα, ο Ιμήρ το θέλει το αυτό. Γιατί δεν μιλάτε ρε μαλάκι τόση ώρα. Είσαι χαζός, μου πήρες το blue. Κατά λάθος το πεναλάγκαρα και κάτι γέννουσα και έγινε και μετά ξαναμπήκα. Τι κάνει ρε μάνα. Δεν έχουμε, τραβάμε, παλεύουμε. Ω μαλάκα τι τον έκοψε. Έλα. Όχι ρε μαλάκα. Τι στο πέος γίνεται ρε. Όπως βλέπετε σήμερα έχουμε κάποια τεχνικά προβλήματα, δεν ξέρω καν αν... Θα χάμε να τα λέμε τεχνικά προβλήματα τώρα. Όπως λέει ο Γιώργο μ' ακούς? Οκ. Λοιπόν θα δώσω ένα healing σε αυτούς τους μαλάκες. Σε αυτούς τους μαλάκες, όχι στους άλλους μαλάκες. Και ο άλλος ο μαλάκας ψόφισε. Ναι. Διότι είναι μαλάκας. Πας και το δίνεις άλλο όχι εκεί που είμαι εγώ. Άμα είχα το blue μαλάκα εγώ τώρα θα σου έλεγα. Α, τέλος πάντων. Ναι μαλάκα, στο πάω επειδή δεν έχω το blue Εμείς φαντάζομαι. θα παίζουμε ειρηνικά εμείς εδώ. Τι κάνει ρε ο μαλάκα. Go go Power Rangers. What the fuck? Go. Ξέρεις ότι το oops γράφεται με 2 O σωστά. Ναι, δεν μου πατώταν εκεί την ώρα το O και παρέφερα. Shit the fuck. Μιζή. What the fuck. Όπως βλέπετε χάνουμε. Να τέσουμε στα αρχίδια μας. Έτσι για πλάκα παίζουμε ρε μαλάκα, δεν είναι σημασία. Πάντα για πλάκα. Όχι, Γι' αυτό μόλις... το άφησα, δες το να. Μαλάκα στο βάση μιλάω άμα πετύχει ένα την ούλτη. Αυτό, είναι ο αληθινός, νόμιζα είναι... Είναι πολύ δύσκολο να... Power Rangers! Go go Power Rangers. Warland Hill, τι στο πούτσο, θα βάλω medium γιατί δεν Μπροστά τους κάνω μπι μαλάκα έλος, εντάξει μίξ. Όχι. Έχουνε κανέναν... θα παρουσίσει τότε. Beat, βασικά beat θα πάρω. Βρω Ω players. μαλάκα, τυφλώθηκα. Φυσικό είναι. Έχουμε την πρώτη τρίτη του Ymir εδώ πέρα. Ναι. Τι έχει να μας πείτε κύριε για την τρίτη σας? Δεν είσαι μαλάκας. Πολύ καλή.
Θα ήταν πιο καλή με... Δεν γίνεται αυτό ρε μαλάκα, σοβαρά σου μιλάω τώρα ρε φίλε. Φύγετε γάμο. Υπάρχουν τεχνικά προβλήματα. Πολύ τεχνικά προβλήματα. Όπως βλέπετε γι' αυτό δεν πήρα 5 kill. Μαλάκας, σταμάτα λίγο, σοβαρά σου μιλάω. Ο Rhino Pro μου, αλλά είναι δύσκολο σε αρένα βλάκα να κάνεις ulti. Η Artemis δηλαδή τι είναι? Τι Artemis, είναι Pro Hunter μου. The second. Ναι. Από τα IDC είναι η καλύτερη μου, αλλά δεν την παίζω πια λοιπόν. Γαμίσα αυτήν ωραία. Δεν την παίζει πια λέει. Όχι την πουτσα. Πού πήγε το μυαλό σου ρε παιδιά. Μαλάκα αυτός είναι έλεος. Κάνε αυτό. Σάβα, όλοι του χωθήκαμε. Μιτσί. Όλοι χωθήκαμε σε ένα άτομο μαλάκα. Έλεος. Μαλάκα. Είμαστε οι νουμπάδες και παίζουμε 5v5 ρε. Βασικά 5v5 δεν παίζουμε. Ναι, αρένα. Περιμένετε με ρε μαλάκες. Τους έχουμε γαμίσει, αλλά τώρα θα χάσουμε, γιατί δεν τους έχουμε γαμίσει και πολύ. Έχω δώσει εδώ όπως βλέπετε λίγο healing. Healing. Γαμώ το σπίτι σου στέκει. Θα πάω για τις μπότες πρώτα. Κάνετε. Καλό θα ήταν τώρα πρώτα να πάρετε ένα meditation, αλλά... Μ' άρεσε, Επειδή είμαι αρένα. Γιώργο, μ' άρεσε που πατάς στο τσάμερ, δεν τα είχαμε. Εδώ βοηθήσαμε. Ρε μαλάκα! Ο Μιτζή το failure, δεν το πιστεύω. Οκ, τον πήρε. Τώρα τον πήρα με hit. Τα μυστικά του smite, sorry. Δες τώρα, δες τι θα κάνω, δες. Περίμενε. Βλέπω. Οκ. Θα κάνει ulti από τα 3 μέτρα. Πέρα. Και έτσι έγινε. Περιμένετε με ρε μαλάκες, πέθανε. Κόσμο ρε μαλάκα, γάμα το. Τόσο δύσκολο είναι. Μαλάκα δεν γίνονται αυτά. Τι μαλάκα. Σοβαρά σου αυτό είναι πολύ fake. Παιδιά, συγγνώμη που βλέπετε αυτό το πράγμα. Δηλαδή δεν το πιστεύω αυτό που μου έγινε μόλις τώρα. Συνήθως δεν fail out τέτοια σούλες, δηλαδή πέρασα από ξυστά του. Άκουσα ότι στο προηγούμενο path την έρφαρα λίγο την όλη τώρα, τέλος πάνω. Δεν νομίζω. Μαλάκα ακριβώς δίπλα του πέρασε, κανονικά πρέπει να το είχα Και να πάρει. χάσουμε δεν είναι πρόβλημα. Το σαν. Ναι, παιδιά να ξέρετε δεν παίζουμε για να νικήσουμε, παίζουμε για να σας μάθουμε κάτι, κάποια items ή κάτι το παραπάνω και να διασκεδάσουμε. Ναι, Έσκαζε γι' αυτό. παίζουμε για να σας δείξουμε πώς γίνεται να χάσετε πιο εύκολα. Πώς να τρολάρετε. Ναι. Άσε το. Απλά παίζουμε για πλάκα παιδιά, μην το πάρετε. Μην το πάρετε για κάτι παραπάνω. Δεν λέμε ότι είμαστε προ ή κάτι τέτοιο, απλά λέμε ότι ξέρουμε λίγο να παίζουμε. Είμαστε προ και δεν είμαστε κακά παιδιά, είμαστε πάρα πολύ. Εγώ δεν ξέρω τι κάνω εδώ πέρα, κάνω την τύφλα μου. Μαλάκα δεν γίνεται, σοβαρά σου μιλάω, Δεν γίνεται αυτό ρε μάνα, φύγε από εδώ. Εμένα και είναι γαέλος. Μαλάκα... Δεν πρόλαβα. Τι έκανε ρε μαλάκα, πώς με πέτυχε. Σε έκανα στάνα εγώ για να σε πάρει. Ο μαλάκα έλεος. Άντε βλάκα με έκανε. Αφού σε Δεν έκανα λέω στάνα. σένα. Και όπως βλέπω το hate είναι πολύ καλός εδώ πέρα. Προσπαθούμε να κάνουμε defty build, κάτι δύσκολο για μας, διότι κάποιοι έχουν φινταρίσει, ξέρεις. Όπως βλέπετε ένα πολύ ωραίο κόμπο από το team μας και ο Σάββαζας θα πάρει το kill και δεν θα το πάρει. Το πήρα εγώ ρε. Το έκλεψε ο τρίτος στο Thor. The Master Blood. Report Master Blood. Σας παρακαλώ παιδιά, άμα μας βλέπετε από Ουγγαρία, Αγγλία ή Γεωργία, κάντε report. Όχι, από Πακιστάν θα είναι. Φαντάζεσαι μας βλέπουμε από Πακιστάν μαλάκα. Όλα τα Ενωμένα Έθνη μας βλέπουνε. Ναι ρε. Μια φορά πέτυχε στην ούτη σου. Ναι εντάξει ρε μάνα. Ένα σκληρό κόμπο από το αντίπαλο team. Ο Σάββαζας χώνεται χωρίς ανελέητα και ψεφάει. Θα πάρει triple Ναι, θα το... Double πήρα. Triple kill. Εγώ double. Και ο Φοργκέλον προσπαθεί να φάει τον Μπακασούρα. Μπακασούρα παίρνει minion. Ο Φοργκέλον δεν ξέρει τι να κάνει. Ο Φοργκέλον πηδάει. Έχουμε το Ταγκιμίρ και όχι! Και θα ψοφήσει και το τάγκ. Όχι! Τι στο διάλογο έκανε ρε. Μάλλον τι έκανε. Και μόλις κόλλησα. Και αυτό ήταν μια fail ulti. Απλά κόλλησα. Γαμώτο. Μαλάξε βάση μιλάω. Μετά είδα τον Μπακασούρα που μείνει από την άλλη μεριά. Ο Φοργκέλο. Ο Φοργκέλο όπως βλέπετε είναι από πίσω μου. Τώρα από μπροστά μου. Δεν ξέρουμε από πού είναι.
Όχι τόσες πολλές Περιμένετε. λεπτομέρειες σε ένα game, ρε. Πάω. Έλεος. Πού είναι. Έλα εδώ. Όπως βλέπετε πάω να ψοφήσω, αλλά δεν θα Μπορείτε να ψοφήσω. σπάσετε το ολόκληρο ξέρεις, το φορτίο που έρχεται. Μαλάκα δεν... Θα δώσω λίγο healing. Θα κάνω ulti. Μαλάκες βοήθεια. Λέω Στο μαγάμψε. πέος ρε μαλάκα, τι χώνεσαι μέσα, έλεος. Δεν χώθηκα εγώ, τι είχαν. Έλεος. Τι στο πέος. Ένα ωραίο CC από μένα. Θα προσπαθήσουμε να τους δικήσουμε, παιδιά, πάμε. Χωθείτε και ο Σάββας να είναι το kill. Όχι. Ημιτελικός. Λοιπόν, πρέπει να κάνουμε Death Bill. Όπως βλέπετε χάνουμε στους πόντους. Αλλά προσπαθούμε. Και όπως ξέρετε η προσπάθεια μετράει. Ξέρεις μόνο εσύ μιλάς εδώ μέσα. Ναι, γιατί εγώ είμαι μάγκας. I'm kidding guys, I'm kidding. What the fuck, τι κάνει αυτός ο Wukong. Μαλάκα, τι κάνει ο Wukong, σοβαρά. Προσπαθήστε να το βάλετε μέσα, αλλά λίγο χέρι, ρε. Αου, πρόσχε. Με παράει ο Wukong αλλιώς, τι στο πέος κάνει αυτός. Μαλάκα, Wukong ήσουν Superman. Αχ, τα φέιλαρα κι εγώ μαλάκες. Ο Μιζίκας θα κάνω ulti. Πάρε, μαλάω. Και όπως βλέπετε μια απίστευτη ulti από τον Σάββας Ρας, η οποία άρχισε πολλά άτομα και θα ψοφήσει. Oh my god, δεν πρόλαβα να κάνω το healing. Συγγνώμη παιδιά. Βλέπουμε το Thor να γυρνάει σαν μπαλαρίνα. Ωραία, καταλάβω πάτσα. Θα κάνει ulti όπως βλέπετε το Thor. Και... Βοηθήσω ρε φίλε, να πεθάνω εγώ. Oops, he killed you. Oops, αυτό τέλος πάντων. Ψόφισε. Εδώ βλέπετε τα item, αλλά δεν τα βλέπετε τα δικιά μου. Βλέπετε την οθόνη του άλλου του μαλάκα. Όπως βλέπετε δεν τον πήρα, αλλά τέλος πάντων. Βλέπετε από τη δική μου οθόνη που την κουνάω, ξέρετε. Από το Την κάτωπο κουνάω. του- Πού σε ρε Wukong, πού σε ρε Wukong. Από το κάτωπο του καναλιού. Από το μάλλον. Ξέρω, τον κάτοχο του καναλιού. Είναι δική μου. Πάκι είπα τώρα. Έδωσα HP. Μάγκες μετά πάμε. Oh shit! Και that was... Crap, buddy. What the fuck is that? Ευχαριστώ πολύ The Master Blood. Fuck was that? Είπε, Φρέια όπως βλέπουμε έχει πάρει το σκι... Oh fuck. Θα προσπαθήσουμε εγώ και ο Φεργελόλ και ο Thor και όλο το team να φάμε τη Φρέγια. Oh shit, θα ψοφήσεις. Εδώ το απίστευτο healing έρχεται από μένα. Και παουν! Και ο Σάββας ψοφάει. Όπως βλέπετε έχουμε το καλύτερο support. σκατάψιδε. Μόνο σκατά. Δεν ξέρω με τι να πάω, θα πάω με αυτό. Πήρα red ρε. Πήρες kill. Πήρα red κατά λάθος ρε, έκανα ulti για να τους πετύχω, τους μείωσα αυτόν, αλλά πήρα και όλο το red. Wow. Μια ulti. Μια ούση ώρα το red ρε μαλάκα. Μια ούση ώρα το red. Έλος. Oh shit. Έλα ρε μαλάκα, γάμω το jump σου. Μη βρίζεις. Βλέπω μικρά παιδιά και μαθαίνουνε. Συγγνώμη παιδιά. Θα προσπαθήσω να μην βρίζω. Αν και είναι κάτι που έχω συνηθίσει σε χιλιάς. Γαμώ τον μπακασούρα. Όπως βλέπουμε εδώ Forget All, πετιέται πάνω, προσπαθεί να φάει τον μπακασούρα αλλά δεν τον προσπαθεί. Ο Και όπως Μπακασόρας βλέπετε τελείωσε ρε μαλάκα. θα προσπαθήσουμε να κάνουμε death στην πηγή. Και όπως βλέπουμε παίρνουμε την πηγή. Η βλακιά είναι ότι πήρα Hades και δεν έχουμε σχεδόν κανένα κόμπο. Περίπου. Έχουμε λίγο αλλά δεν μπορούμε να το κάνουμε. Έχουμε τον Ymir και τον Hades, το οποίο είναι δύο τάγκοι γιατί χάσαμε ένα που λέει. Α, στο πούτσο έκανε αυτός. Oh my fucking god. Ω μαλάκα. Αχ. Μπακασούρας το. Τι στο πέος ψώσα. Ω, κύριε. Το δεσκάει. Όπως έλεγα όταν έλεγα στο Και πήρε και τον άλλο. Ο Μίτσι παραλίγο να πάρει και το Forget All όπως βλέπετε. το προηγούμενο vlog έλεγα ότι θα παίζω μόνο Smash και Dota. Μετά από κάποια game λογικά θα συνεχίσουμε και στο LoL. Αλλά θα μπω από level 7 account. Θα κάνω μια βόλτα μέχρι το αντίπαλο τέτοιο. Γεια σας.
Oh shit. Shit. Το γεια σας, γιατί το είπες, έχει. Όχι, απλά έκανα μια βόλτα με το κείμενο. Και εγώ, γεια σας, είμαι ο Γιώργος. Ξέρεις να πατάς το... Τέλος πάντων. Κάτσε. Πώς το έχω να κάνω το κορονίδι, Περίμενε. Όχι μαλάκα, σε γαμίσω. Όχι, είναι στο Skype. Δεν έβαλες εμάς, σε γαμίσω. Σκάσε λίγο, προσπαθώ να κάνω λίγο το κολλίδι. Γεια σας παιδιά, είμαι καινούριος. Κάντε μου subscribe, like, στην σελίδα μου στο Subscribe. Facebook. Subscribe. Κάντε με follow, θα παίξω πολλά παιχνίδια. Θέλω να με υποστηρίζετε για να παίζω πιο πολλά παιχνίδια. Προσκύναμε μωρί. Έλε. Σκύναμε μωρέ. Ποιος το πέωσε. Τσουμπαλαλούμ λαλούμ, τσουμπαλαλούμ λαλούμ. Με βαράνε σταν, τι μου. Σταν, μαλάκα είσαι τάγκ και δεν μπορείς να ζήσεις. Τι τάγκ ρε. Μαλάκα είσαι Και τάγκ. δεν μπορείς να ζήσεις ρε φίλε, ολόκληρο τάγκ είσαι και... 2.500 live ρε βλάκα, τι άλλο. Θα το κόψω αυτό το σημείο, Ναι ρε. 500. Βγήκατε όλοι, έλεος. Ρε πώς... Είναι πάρτι. Εγώ γιατί βγήκα. Α, πρέπει να σε ξανακάνω εδώ. Θα κάνω report τον anxiety. Και εγώ το... Α, ωραία, κάντε με. Ποιος έχει το πάρτι. Α, εγώ το έχω. Harassment International Trading. Θα πάμε... Δεν κάνω, δεν θα κάνω ρε. Θα πάμε ασάλ παιδιά. Θέλετε. Τι Κάτι. είναι αυτό. Ποιος λέφτε πάρτι, Γιώργο. Τι στο Δεν έφυγα ρε. Γαμιές. Έχει γαμημένο ίντερνετ ρε γαμώ το δε. Μια βγαίνει, μια μπαίνει. Ο Φορκερό έφυγε. Γι' αυτό σου. Θα βάλω μια ελευθερή μουσική. Κάτσε ρε, κάπου εδώ πέρα τελειώνει το επεισόδιο της διπλής φωνής. Α, να πούμε στο της ημέρας, Faceplant. Βγήκαμε. Έχει λες ότι είναι 100.000 gold μόλις ξεκινάς. What the fuck. Μας είπες. Κλείνουμε αυτό το Blind. επεισόδιο και ξεκινάμε σε λίγο αργότερα, ξέρεις. Ναι, θα κάνουμε ένα μικρό διάλειμμα. Γιατί ένας φίλος μας έχει κάποια τεχνικά προβλήματα. Στο μυαλό, ξέρεις. Οκ, εντάξει. Εγώ πάω να πάρω λίγα μπισκότα και έρχομαι. Οκ. Άντε, πια.